Σπύρο. Ναι. Πολλοί τηλεθεατές μας ρωτάνε πώς ξεκινήσαμε αυτή την ασχολία, την πλευρά σου, η άποψή σου για το πώς ξεκίνησες. Τι ασχολία. Πώς ξεκίνησε. Ναι. Φίλε μου, αυτό που ρωτάς είναι πάρα πολύ βαθύ, έτσι. Μπαίνεις πολύ βαθιά, δεν ξέρω, παιδί μου. Λοιπόν, πάνε 13 χρόνια από τώρα. Από εδώ είναι. Πριν βγω από το αυγό μου. Όταν ήμουνα μία αμοιβάδα. Όταν ήμουνα μία μικρή αμοιβάδα, μ' άρεσε πάρα πολύ να εξερευνώ νέα μέρη. Εντάξει φίλε, το καταλάβω. Κάπως έτσι άρχισα να ψάχνω έτσι πιο παράξενα και περίεργα τοπία. Ο φίλος μου, ο Ντέιν, ήταν ένας λίγο στριμμένος και λίγο παλαβιάρης. Ήταν λίγο παλαβιάρης. Μου είπε, γιατί δεν πηγαίνουμε σε στοιχειωμένο σπίτι? Και μου έφερε έτσι την ιδέα και λέω, είναι πολύ καλή ιδέα, γιατί να μην πάω? Ποιος είναι ο Ντέιν, Ο Ντέιν. Ο Ντέιν, ναι. Ένα καγκουρό. Και τέλος πάντων, εκείνη τη μέρα πήγαμε. Ήταν το πιο στοιχειωμένο σπίτι που είχα μπει ποτέ. Και ήταν μια μάγισσα με 7 φτερά και 2 ουρές. Είσαι σίγουρος για αυτό που λες? Δράκαινα ήταν. Και μας έκανε κάτι ξόρκια, κάτι βουμ βουμ, από τότε είμαι καταραμένος. Εκτός αυτού είμαι και σαββατογεννημένος. Και είμαι και λίγο απασχολημένος. Και γι' αυτό το λόγο απλά τώρα που είμαι καταραμένος ψάχνω να βρω έναν τρόπο να ξεφύγω από αυτή την κατάρα, η οποία με έχει δαιμονίσει και κάθε φορά που τρελαίνομαι και αρχίζω και βρίσκω τον δρόμο, τον παλιό καλό του Ιησού Χριστού. حي على Σπύρο. Πονάει τώρα, Καλά είμαι. τώρα, Καλά. τώρα. Ναι. Κάτι έλεγα, αλλά το ξέχασα, δεν πειράζει. Λάζαρε, εσύ πώς άρχισες όλο αυτό το κυνήγι φαντασμάτων? Μισό να δαμάσω. Όπως ξέρετε χρόνια τώρα από την εκπομπή βέβαια, ήμουν πάντα περίεργος να μάθω. Προσχέξε ένα κενό. Ήμουν πάντα περίεργος να μάθω για τον εξορκισμό και το πώς λειτουργεί ο δαμασμός των ψυχών. Πάντα ήθελα να ξέρω, αλλά βλέπετε ποτέ δεν είχα την ευκαιρία. Απλά μικρός έτυχε μια μέρα να αλλάξει όλη μου ζωή με ένα συμβάν. Και αυτό το συμβάν τι ήταν? Τι ήτανε? Μπήκα στην μπανιέρα γυμνός. Ναι, καλά μου ακούσατε. Μπορεί να νομίζετε ποιος δεν μπαίνει στην μπανιέρα γυμνός. Όχι φίλοι μου, δεν μπήκα για να κάνω μπάνιο. Μπήκα για να λουστώ με το ίδιο μου το αίμα. Τώρα με ρωτάτε σίγουρα όλο αυτό πώς εξηγείται. Λοιπόν, δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Αλλά ξέρω πως όταν βγήκα από αυτή την μπανιέρα, η ζωή μου έχει αλλάξει. Πόσο πολύ? Άμα βάλουμε μια κλίμακα από το 1 μέχρι το 10, 10. Γιατί το 10 δεν είναι απλώς ένα και ένα 0, δεν είναι απλώς ένας αριθμός. Αλλά είναι δύο αριθμοί. Είναι δύο διαφορετικοί αριθμοί. Το 1 και το 0. Εντάξει, συνεχίστε με την ιστορία. Και το 0 νομίζω ότι μπήκες μπορεί πολύ να βαθιά. δημιουργήσει πολλούς άλλους αριθμούς, όπως το 1000. Αυτό είναι 4. Και αυτό το 1000 μπορεί να γίνει 1.000.000 ή Μια 10.000. πεθαλούδα είναι αυτό. Πολλά άλλα πράγματα που εσείς δεν μπορείτε να καταλάβετε γιατί δεν είστε ψύχρεμοι όταν σκέφτεστε. Μπορεί να νομίζετε, wow, τι κάνει, απλά βγάζει την. Γιατί βγάζεις την μπλούζα σου
Αυτό δεν κολλάει καθόλου με την ιστορία. Αυτό που θέλω να καταλήξω είναι να τρώτε πολλά αυγά. Και το έχω ξαναπεί. Και θα το λέω συνέχεια. Να τρώτε πολλά αυγά. Άμα δεν τρώτε πολλά αυγά, τελική συνταγή. Και θέλω τώρα να παρατηρήσετε αυτό. Με ένα υπόδειγμα, με ένα με ένα example που λένε, with an instance που λένε και οι Άγγλοι. Γιώργο, μπορείς να ανοίξεις την πόρτα? Σου έχω κάτι. Με μία απλά κίνηση μπορείς να κάνεις πολλά. Wow! Πώς το έκανες αυτό? Και μετά δεν το κοίταξες βασικά και... Είναι... ούτε καν πάτησα το είδατε να το πατάω. Όχι, δεν το είδα. Είναι να ξέρεις τι σου γίνεται. Συνεχίζουμε. Τώρα που βρίσκομαι μαζί σας. Τι κάνετε τώρα? Τον φώναξε να έρθει. Πώς τον κλείδωσες! Βγάλ' τον αμέσως έξω. Όχι, δεν θέλω. Wow. Είσαι μάγος. Όχι, είμαι δαμαστής, εξορκιστής, το εξορκιστής, το εξορκιστής, το τετράγωνο. Να τρώτε πολλά αυγά. Να τρώτε πολλά αυγά. Α, εντάξει φίλε. Γεια. Να τρώτε πολλά αυγά. Αυγά. Πείτε μας για σας κύριε Γιώργο. Πώς είναι η δουλειά σας σαν cameraman σε αυτό το show? Είμαι ευτυχισμένος. Και πώς ξεκινήσατε? Τι σας τράβηξε, τι σας έλκυσε σε αυτή τη δουλειά? Τα λεφτά. Μα δεν πληρώνεστε καθόλου, ακούσαμε. Πώς να σκάσεις. Οι τηλεθεατές θέλουν να μάθουνε. Δεν με ενδιαφέρει, εντάξει. Φαίνεστε λίγο Σταμάτα! ταλαιπωρημένοι. Πρέπει να μιλήσεις, καταρχήν πρέπει να πάρεις την κάμερα. Εσύ είσαι αυτός που είναι ο κάμερα μου. Hey, έλα εδώ πίσω. Έχουμε να γυρίσουμε το show, φίλε. Το βρήκαμε. Μπορεί αυτή τη στιγμή να δυσκολεύομαι να το πω, αλλά είμαστε σε ακόμα πιο δύσκολη περιοχή, με ακόμα πιο δύσκολα φαντάσματα και τέρατα. Και άμα δεν παίξουμε σωστά, μπορεί να χάσουμε. Εδώ ξεκινάει το άγνωστο, παιδιά. Φίλε, θα πέφτει άσχημα. Πρέπει να περάσουμε από εδώ μέσα. Αναγκαζόμαστε. Τι εννοείς, όχι. Λάκα Γιώργο, άμα είναι φέρε να πάρω εγώ την κάμερα και μην να παίξω στα αρχίδια μου. Φοβικός. Να είσαι. Αυτό σου λέω, Σπύρο. Είναι υπέροχα. Το ξέρω ότι είναι δύσκολα, είμαστε σαν στρατό. Αλλά πρέπει να το κάνουμε. Είναι μόνο η είσοδος για την εγκαταλειμμένη φάρμα. Δεν είμαι κλειστοφοβικός. Δεν νιώθω τώρα. Φήμες λένε ότι θα βάλουν τους νεκρούς σε σωλήνες για να τους κάνουν σάντουιτς και να τους δωρίζουν. Και να τους δωρίζουν στον μεγάλο Αλάχ. Παιδιά, καμία σχέση, απλά από εδώ κυκλοφορούσαν κουράδες. Λες μαλάκα. Παιδιά, γαμώτο. Μπορεί να πας πιο γρήγορα, δεν είναι αυτό, αλλά τα έχω μέσα! Κάσε! Έλα. Ο Γιώργος, πάρα λίγο να πεθάνεις. Ο Βλάκα, πάρα λίγο να πεθάνεις. Πάλι καλά που σε κράτησα μαλάκα, αλλιώς τώρα δεν θα ζούσες.
Αυτά ήταν τα πιο μακρινά λουκάνικα που είχα δει ποτέ στη ζωή μου. Ναι, μόνο ότι το λέω από την άλλη πλευρά, οπότε μετά το λέω. Περίμενε. Ένιωσα λες και είναι παγίδα. Με επιτίθεται! Λάζαρε, είναι απλά λίγο πλαστικό, εντάξει, πάρ' το λίγο πιο χαλαρά. Περνάμε το πόδι. Λίγο να... Και μετά περνάει το άλλο πόδι. Εγώ είμαι ψηλότερος και από Λάζαρε, πώς είναι εκεί? Πέντε μου λίγο. Κάτι πανηγύρι. Είμαι περήφανος, παιδιά. Σάλαμα. Αν όντως έχει σκύλο. Σάλαμα. Όσιρις. Τύρο. Εντάξει, είναι καθαρό. Αλλά κάνει πολύ τρομακτικό. Ο τελευταίος είναι κορόιδα. Μαλάκες. Αρχίζει. Παιδιά. Γιατί το κάνεις αυτό, λες? Αυτά εδώ πέρα είναι σιτάρι. Δεν είναι σιτάρι αυτό. Ό,τι κι αν είναι. Αυτά είναι θεραπευτικά. Σκάσε λίγο. Ο Χίτλερ βρισκόταν στο δεξί πλευρά μου. Δεν είναι αστείο τώρα. Και δεν βλέπω τι γίνεται. Γι' αυτό έχουμε τους φακούς. Σταμάτα να τραγουδάς και πάμε. Hey boss, Hey boss! Από εδώ. give me the pussy. Πρέπει να σκάσεις και να προχωρήσουμε. Γύρνα, έχει ένα χαρτάκι. Type F, R, B, Q. Έχει μυρμήγκια πάντως. Νομίζω μόλις χαλάσαμε τη φωλιά τους. Κάτι ηλεκτρονικό είναι, έχει πάνω αμπέρ και αυτά. Αυτό το γρήγορα. Ήταν καφές κάπου. Μαλάκα αλήθεια. Καφενές ο Κουκλουτζάς. Ήταν όντως καφές. Γι' αυτό έχει αυτή την αψίδα από Και πάνω. εγώ θυμάμαι ότι εδώ Γιατί πέρα ήταν. καθόταν μια καντίνα και που. Έχεις ένα σχοινί ακριβώς πάνω σου. Έχω. Αυτό είναι το καλύτερο Urban Explorer που έχουμε κάνει ποτέ. Μαλάκα, τι είναι αυτό εκεί? Έχει μια κουρτίνα. Έχει ένα περίεργο σπίτι εκεί πέρα. Εκεί πέρα μπορείς να δεις την κουρτίνα που έλεγα αυτά εκεί τις χάνδρες. Ω. Κάτι σαν λάμπα. Εδώ πρέπει να πάνω είναι. μέρος μιας λάμπας. Ναι. Ω, δες καμπανούλα. Μη. Ωραία, πάει. Τα ακούσατε αυτό! Λάζαρε. Σταμάτα! Πώς έκανα την καμπάνα και... Τι γίνεται? Φίλε. Ίσως άμα το ξαναχτυπήσω να σταματήσει. Δεν νομίζω. Κοίτα να δεις. Σταμάτησε. Ωραία, πάμε πάνω. Θα κάνει πολύ παλιά. Μαλάκες, φοβάμαι αυτές τις κάλες. Α, δεν το είδα. Jesus. Δεν βλέπω Χριστό μου. Μαλάκα, γίνεται. είμαστε σε αυτή την αψίδα. Δηλαδή, Σπύρο, μπορείς να φωτίσεις κάθε δρομά εδώ μέσα. Κράτα λίγο Σπύρο να διαβάσουμε. Αλέκος Ζωράς. Δεν μπορώ να διαβάσω το κάτω. Νεοχωρητείο, κάτι τέτοιο. Μπορεί χωριά να είναι κάτι, δεν ξέρω. Ω, πολύ σκόνη. Ναι. Θα το κλείσουμε γιατί στο Urban Exploring τα αφήνεις έτσι όλα όπως ήταν. Παιδιά. Ω, τώρα φοβάμαι. Όχι, δες εδώ. Είναι ανοιχτή. Εθνική Οργάνωση Νεολαίας Μακεδονίας Λόχος. Λόχος Λόχος. Wow. Έχει εργαλεία ακόμα εδώ, ανοιχτήρια, ένα φακό. Ω, ακόμα και LED. Ποιος ζούσε εδώ? Περάστε. Ω, φίλε Βρωμάη. Δες το τραπέζι λίγο. Φωτίστε λίγο το τραπέζι. Διαβατήριο. Ο μάγκας δεν υπάρχει πια. Δες, εδώ έχει... Δείτε λίγο. Παίξε εδώ. Δεν νομίζω. Γιατί τα άφησε όλα αυτά πίσω? Ποιος γύρω ζούσε εδώ? Νικόλαος. Wow. Α, κάτσε. Τι? Όνομα παντρός είναι αυτό, ρε. Πω. Σταύρος. Μούσα Σταύρος. Μούσας. Βούια Travel, wow. Μαλάκα! 1928! Wow. Όμως περνούσε ωραία εδώ. Είχε φτιάξει μια χαρά. Κοίτα πως είναι όπλευμα. Τι στο καλό. Wow. Ροναλντίνιο καπέλο. Γιατί υπάρχει ακόμα ρεύμα? Τι έχει παντού κολοκύθες. Ω. Μαλάκα! Φίλε, νιώθω μια ανατριχίλα. Μια όμορφη ανατριχίλα. Πού πάει το καλώδιο, το καλώδιο πού πάει? Παιδιά, τι γίνεται. Λάζαρε, πού πάει το καλώδιο του φως? Του Πού φωτός. θα πάει ρε, στο φως. Εδώ έχει κάτι περίεργη εικόνα. Τι είναι αυτό? Τι Παιδιά, δείτε λίγο αυτό. 1,
2. Αυτός ο άνθρωπος λάτρευε τον Ροναλντίνιο για κάποιο λόγο. Είναι από το 1960. Άμα δουλεύει. Wow! Εντάξει. Λάζαρο, μπράβο. Μια τράμπουλα από το 1960. Δεν την κάνω, εντάξει. Πάντως δουλεύει αναπτήρας να τον πάρω. Όχι, Λάζαρε. Ναι, κλείσατε αυτό καλύτερα. Δεν Εδώ έχει κάτι περίεργο. Μπορείς να το κόψεις! Εντάξει, φίλε. Παιδιά, Τι έγινε. Σπύρο! Συγγνώμη, φίλτατε. Ω, τα ρούχα του. γυαλικά και κουζινικά. Έχει βάλει ανάποδα τις πόρτες. Σε ευχαριστώ. Θέλω να μάθω να ξεκινήσει το κουτιά τώρα. Με βοηθάτε λίγο εδώ, Γιώργο, κράτα λίγο το φακό. Σεντόνια είναι. Πετσέτα είναι. Και αυτά είναι σεντόνια. Σπύρο, τι σκατά είναι αυτό! Μαλάκα, τι είναι αυτό! Τι βρήκα. Δες. Ω Θεέ μου. Όχι, όχι. Ω, φίλε. Όχι, όχι. Τότε πέθανε. Ή τότε ήταν στο Τότε πήγε νοσοκομείο στο για... νοσοκομείο για το οτιδήποτε. Κάτσε να παρατηρήσουμε. Κάτι έπαθε στο χέρι του. Όχι, εκεί βάζει το νερό, ρε. Όχι, απλά είδα και αυτό και ξέρεις, εδώ συνήθως κρεμάνε τα πόδια, κάτι δεν ξέρω. Πήγε σε βιβλιοπωλείο και απλά αγόρασε το τετράδιο και μαντέψτε. Πέθανε. Δεν πρόλαβε να το χρησιμοποιήσει ποτέ. Σκάσε ρε Σπύρο. Το χρησιμοποίησε. Όταν ο Κόραξ λευκανθεί και η Χοόν, η Χοά, Κάτι ήθελε να μας πει ένα μήνυμα για μας. όταν ο Κόραξ λευκανθεί Μπορείς να πας στο φακό από εκεί. και η Χοά, η Χοόν, δεν μπορώ να καταλάβω τι γράφει εδώ. Μαυρίσει τότε και η αγάπη μας κοκκινάκι μου θα σβήσει, έλεγε ο Σπάνος στον Σταύρο. Σπύρος, Σπάνος. Είχαμε λίγα σκόπα. Ήταν λίγο ανορθή. Είχαμε λίγα σκατά μας ήρθαν και από τον Πειραιά. Πέρασμα. Και η πάκα από κάτω. Όταν μας έρθει κάποιος ανεπιθύμητος. Όλα του λολού λαλά και η ψωλή του μιαοκά. Τι γράφει ρε. Όταν- Για χιούμορ. Όταν κάποιος κάνει παλασομάρες, ακόμα. Και, αφού σπίρες δεν ξέρει, μαλακά. Σπύρο. Σπύρο. Ακόμα τα αγκείο Σπύρο. δεν χύσαμε. Μπορείς Μπορεί να να συγκεντρωθείς, πάλι ησύχαμα. Έλα εδώ, δεν χρειαζόμαστε το φακό σου. Εντάξει, συγγνώμη. Ακόμα τα αγκείο του δεν χύσαμε και τότε ήρθε. Όταν κάποιος μας επισκέπτεται νωρίς το πρωί. Σαν γάιδερος με σέλα. Όταν κάποιος κάνει κάτι που δεν του πάει. Αφήνει μια σελίδα καινή γιατί είναι μάγκας. Το παράπονο του Τέρου. Του γέροντα. Άμα γεράσει με ήττα, ο άνθρωπος γίνεται ένα κουρέλι με αλφαγιώτα. Ο ένας τον διώχνει με όμικρον, από εδώ και ο άλλος δεν τον θέλει. Τον θάνατο παρακαλούν. What the fuck, φίλε. Μαλάκα, ήταν πολύ μίζερος. Θάνατο παρακαλούν να τον ξεφορτωθούν. Και για να τον κοιτάξουνε χρειάζεται συμφέρον. Ο πιο καλός ο φίλος του είναι ευδάξ του και ο μεγαλύτερος εχθρός γίνεται το παιδί του. Μαλάκα, τον παλάβιασε ρε, αφού έτρωγε όλη μέρα καλαμπόκια ρε μαλάκα, πώς να με παλαβιάσει. Ευχαριστώ Λάζαρε. Γι' αυτό κράτα και καημένε γέροντα τα περιουσιακά σου, μαλάκα έχει δίκιο εδώ. Γιατί στον δρόμο θα βρεθείς μια μέρα από τα παιδιά σου. Wow. Το παράτησαν. Αυτό μπορείς να βγάλεις σαν νόημα. Μαλάκα, δεν νοιάστηκαν καθόλου για αυτόν. Πραγματικά απλά το άφησαν το μέρος Θέλω να έτσι. πω και δες που μένει ρε μαλάκα. Απλά δεν πήραν τίποτα από αυτόν. Δες φωτογραφίες του μπαμπά του και αυτό. Δες εδώ. Και έτσι φίλε, Δεν ήθελαν κανένα κοιμήλιο. αυτά είναι τα τελευταία του λόγια. Εδώ τελειώνει. Και μας αφήνει με ένα. Πάω. Φωτίζεις εκεί πάνω, χαζέ. Να πάω! Τι θες να κάνω! Μαλάκα, αυτό είναι λυπητερό. Θα μπορούσε όλο αυτό να το έχει γεμίσει. Και παίζει όταν το βρήκα νεκρό. Απλά να βρήκαν αυτό το. Μαλάκα. Όχι ρε φίλε. Πω μαλάκα, είναι πολύ άσχημο. Πολύ άθλιο τέλος. Μαλάκα, απλά πήγε και το αγόρασα μόνο. Έχει τίποτα άλλο. Και απλά για να πάω. Ναι, έχει κάτι στη λούση.
Ξαναβάλτε το μέσα. Κάτι στυλό εννοείς. Άμα δουλεύει έστω ένα από όλα αυτά, γιατί πριν βρήκα έναν αναπτήρα και Γιατί δούλευε. έχει τόσα καλώδια. Κάπνιζε Μαλάκα. πάρα πολύ. Άμα κάπνιζε πάρα πολύ δεν θα δουλεύαν. Αυτό ακολουθούσα και Ναι, δεν. αλλά δεν πάει, πάει εκεί πάλι και. Χρειάζομαι κάτι να. Δεν μου δίνει σημασία. Γιατί έχει ένα περίεργο Δεν τετραγωνάκι. έχει σημασία, αλλά νόμιζα πως το καλώδιο ήταν κομμένο και τώρα παίζει ό,τι να είναι. Ορίστε. Wow! Δραχμή. Πω, ρε φίλε, δεν έχω δει ποτέ. 5.000! Τέτοιο δεν έχω δει. Φίλε, το κρατάμε αυτό, δεν με νοιάζει. Αυτό είναι κοιμήλιο. Μην το διπλώνεις, είναι τόσο παλιό. Α, ναι, οκ. Απόδραση. Μας τρόλαρε. Θα σταματήσει με αυτό. Μαλάκα Σπύρο, είσαι χαζό. Ο αρχηγός Επανάστασης, 1η Σεπτεμβρίου του 1922. Αυτή είναι η γυναίκα του. Καρίδα, λυσά. Καρίδα. Αυτή είναι η γυναίκα του. Μούσα, Κυριακή. Αυτή εδώ είναι η γυναίκα του. Είσαι σίγουρος ότι είναι η γυναίκα γιατί έχει μουστάκι. Αφού λέει Κυριακή, έχουν ίδιο επίθετο, η αδερφή του είναι. Ή κάτι, αφού μοιάζουν Αφού κιόλας. παντρεύτηκαν, όταν παντρεύεις το επίθετο δεν παίρνεις ρε. Ναι, αλλά μοιάζουν ρε φίλε. Ναι, όντως είναι και ίδιο σαν άντρα. Πάμε να φύγουμε. Το φως. Ω, το εργαστήριό του φίλε. Κάτσε, βλέπω ένα διακόπτη εκεί. Λοιπόν, ποιες Τεχνολογία. ήταν οι πιθανότητες να ανάβευσε. Εδώ πέρα έχει ένα κουτί, παιδιά. Wow, τέτοιο που κόβει γρήγορα. Τροχα. Πόσες μπάλες από αυτό. Ύφασμα είναι, τι είναι. Όχι Καλώδιο. ύφασμα. Τι είναι, δεν μπορώ να το Α, πιάσω. όχι ύφασμα είναι, εγώ νόμιζα είναι λάστιχο. Ναι, κι εγώ. Αυτά εδώ γιατί έχει παλιά τηλέφωνα. Έτσι ήταν παλιά τηλέφωνα. Ναι, κάπως. Υποθέτω. Είναι. Μαλάκα, αυτό είναι κοιμήλιο. Όλα εδώ μέσα είναι. Άντε πάμε και στο δωμάτιο. Πίνακα τη Κωνσταντινούπολη. Είναι Ω, φίλε. Αλλά ωραίος πίνακας. Γάμισέτα. Ήταν τρελός εμφυλικιστής όμως. Τι στο διάολο. Τι είναι αυτό, Τι ώρα μαλάκα. και το είναι. Κερί είναι. Ναι, είναι κερί. Κερί πρέπει. Ναι, ναι, ναι. Γιατί. Μα καιρώσει, Και το κόβε, δες το, έχει κοψίματα. Άσε να το κόψεις. Oh shit. Α! Φίλε, γιατί το βάλεις αυτό στην πρίζα, βγάλε το, δεν ξέρουμε τι είναι. Κανοπίθηκες. Βγήκε ωραία. Απλά το βάρεσε εκεί. Τι στο μπούτσο! Μπορεί να το πήρε από το παππού του Βαγγέλη. Ο παππούς του Βαγγέλη φτιάχνει τέτοιο. Ω, φίλε. Σπύρο. Το βλέπεις αυτά. Απλά ανάβει το φως. Τι γίνεται ρε. Από πού έρχεται αυτά, βλάκα. Παππού. Ω, Λάζαρε. Ναι, Τι κάνεις πίσω από εκεί φίλε. Γιατί ανεβοσβήνεις το φως. γιατί όχι. Δες λίγο πάνω. Μικρέ μου Υπάρχουν φίλε. ακόμα σφίκες. Τα φάκα μαλάκα. Οι σφίγγες παιδιά δεν είναι νεκρές ακόμα. Εκλογές. Τι είναι όλο αυτό. Εγώ στο λέω, περνούσε καλά με αυτό εδώ. Απλά σου λέω. Περνούσε καλά με αυτό εδώ. Έτσι, τι είναι αυτό, Σπύρο. Αυτό είναι ξύλο με σίδερο. Τι στο. Ξύλο είναι φίλε. Έχει Είχαν ακόμα, ναι. πολλά πράγματα με ξύλο. Πότε τα αγόραζες δεν. Μπορεί να μην το ξέρω ότι έχει. Μαλάκα. Έχει πλάκα. Πω ρε φίλε. Πέθανε και δεν το καταλάβει κανείς. Ναι, αυτό έγινε, ναι. Αυτό έγινε, έθαψε τον εαυτό του κάτω από εδώ. Παιδιά με τρομάζετε. Κάντε like, subscribe και comment και κάντε like και subscribe και like στη σελίδα μας στο Facebook για κι άλλα κυνηγητά φαντασμάτων. We all live on time we borrow, time our children to us lend. Here today, but gone tomorrow, like a spark fly in the wind. Fucking right in the pussy.